Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Ακόμα μια εκπομπή Πόλος Έλξης. Και ο Πόλος Έλξης αυτή τη φορά είναι ο αγαπημένος μου φίλος Θοδωρής Προκοπίου. Θοδωρή μου, καλησπέρα και ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ. Είναι χαρά μου που είμαι εδώ. Αισθάνομαι πάρα πολύ καλά να είμαστε μαζί. Θέλω να πάμε λίγο στην αρχή. Και πηγαίνοντας στην αρχή θα βάλω και ένα στοιχείο μέσα, το οποίο για να δώσω στους ανθρώπους που μας βλέπουν να δουν από πού κρατάει αυτή η γνωριμία μας. Το στοιχείο του ότι ήσουν φίλος με τον αδερφό μου. Ήμασταν φαντάρι μαζί. Ήσασταν φαντάρι μαζί. Πες μου λίγο γι' αυτό. Το λέω και συγκινούμε πραγματικά. Ναι. Λοιπόν, Πες μου λίγο. Με τον αδερφό σου, τον Τάσο, γνωριστήκαμε στο ΚΕΒΟΠ. Ο Τάσος τότε έκανε μια εκπομπή σε ένα δήμο, στα Άνω Λιώσια, μια εκπομπή. Στο δημοτικό ραδιόφωνο Άνω Λιώσια, το οποίο μάλιστα εκείνη την εποχή ήταν και πολύ δυνατό. Πολύ δυνατό. Μιλάμε τώρα τη δεκαετία του 80. Το 80, τέλειο 80 περίπου. Ναι. Και μου λέει, Θοδωρή, εγώ κάνω αυτή την εκπομπή. Σε ενδιαφέρει? Λέω, βέβαια με ενδιαφέρει. Αποτέλεσμα που θέλω να καταλήξω: με τον αδερφό σου δεθήκαμε. Η γνωριμία μας συνεχίστηκε από το στρατό, κάποιες γνωριμίες, και είδα την ποιότητα του άλλου ανθρώπου. Και μετά υπήρξε ένα μεγάλο κενό που είχαμε να βρεθούμε εμείς. Ναι. Όλα αυτά τα χρόνια εγώ δούλευα και τελικά κάποια στιγμή αποφάσισα να κάνω μία δική μου δουλειά. Και εκείνα που έρχομαι και σε συναντάω εγώ και σου λέω, Νίκο, θέλω τη βοήθειά σου. Και μου κάνεις με ανοιχτή αγκάνα με τα χίλια. Ναι. Δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ μεγαλύτερο χαμόγελο από άνθρωπο. Και το είδα αυτό από την εκτίμηση τελικά που σου έχουν κάποιοι άνθρωποι. Όλη αυτή την πορεία της ζωής και του επαγγελματισμού, σε όποιους ανθρώπους απευθύνθηκα μετά, μου ανοίξανε την καρδιά τους και το χαμόγελό τους, δηλαδή μου το δώσανε. Ένας από τους ανθρώπους λοιπόν ήσουνα και εσύ, αλλά ορμόμενος από τη γνωριμία μου. Βέβαια, γιατί ξέρεις, υπήρχε κάτι στον Τάσο το οποίο το ζήλευα και θα σου πω ποιο είναι αυτό. Το οποίο το ζήλευα γιατί έβλεπε τους ανθρώπους στη συνέχεια της ζωής του, μέχρι που απεβίωσε τελικά, όπως τους θυμόταν. Αυτό, πολύ ωραίο. Δηλαδή, θυμάμαι, ας πούμε, μου έλεγε πολύ χαρακτηριστικά, και το λέω έτσι γελώντας, ότι του λέω, ξέρεις, συνάντησα την Μαρία στον δρόμο, με την οποία ήμασταν σαν παιδιά μαζί. Και έλεγε, τι καλή κοπέλα, ρε παιδί. Αμέσως έλεγε μια καλή κουβέντα. Και η Μαρία ήταν ό,τι χειρότερο θα μπορούσε να φανταστεί. Πολύ, ναι, το καταλαβαίνω. Δεν του χάλαγα το όνειρο, οπότε και του έλεγα, ναι, παραμένει καλή κοπέλα. Άκου, είχε μια καλή κουβέντα να πει. Είχε μια καλή κουβέντα. Φοβερό αυτό. Θυμόταν τους ανθρώπους από την τελευταία στιγμή που τους συνάντησε. Καταρχάς, σε ποια σχολή πήγες? Βεβαίως. Τελείωσα τη δραματική σχολή του Πειραϊκού Συνδέσμου το 1987. Όταν τελείωσα, Νίκο, ήταν η εποχή που άνθιζε η βιντεοκασέτα. Και ευτυχώς μετά από λίγα χρόνια έφυγα στην επαρχία. Έπαιξα στη βιντεοκασέτα. Η συγχωρεμένη πάλι η Μελίνα η Μερκούρη, αν θυμάσαι, είχε κάνει τα δημοτικά περιφερειακά θέατρα στην επαρχία. Καλαμάτα, Βέρεια, Λάρισα και. Εγώ λοιπόν εκείνη την εποχή, με την αγάπη, τη λαχτάρα να παίξω, να κάνω, να δείξω, ψαχνόμουν. Και όπως ψαχνόμουν, έρχεται μια πρόταση και μου λένε, στην Καλαμάτα γίνεται αυτό. Σε ενδιαφέρει? Βέβαια. Έφυγα στην Καλαμάτα. Στην Καλαμάτα όμως πηγαίνοντας έκανες μόνο θέατρο. Ενώ αν έμενες στην Αθήνα θα έκανες και λίγο τηλεόραση. Και λίγο κινηματογράφο. Και λίγο από εδώ. Και λίγο από εκεί. Ενώ εκεί έκανες μόνο θέατρο. Και ευτυχώς είναι αυτό που λες,
προσανατολίζεσαι μόνο γι' αυτό και μαθαίνεις να το κάνεις καλά. Με στέρηση βέβαια και κάθε Σαββατοκύριακο να έρχεσαι να βλέπεις και την οικογένεια, Ναι, τη μάνα, σωστά. τον πατέρα, μια Δευτέρα που δεν παίζαμε, μια Τρίτη που δεν παίζαμε. Αλλά ποιο είναι καλό, ότι συγκεντρώνεσαι και κάνεις focus. Πες μου μερικούς τίτλους από θέατρα που έπαιξες εκεί. Βεβαίως. Στην Καλαμάτα κάναμε 4-5 έργα, αλλά μιλάμε για πολύ όμορφα έργα, δεν υποτιμώ τίποτα. Ναι. La Grande Magia, η μεγάλη μαγεία του Εντουάρτο Ντεφίλιππο. Ναι. Η Ειρήνη του Αριστοφάνη, Όρνηθες και 2 εξαιρετικά παιδικά. Ο Χιονάνθρωπος και το κορίτσι του Ευγένιου Τριβιζά και ο Μορμόλης. Θέλω να σου πω ότι σου δινόταν ευκαιρίες να παίξεις ρόλους πια σε κλασικά έργα και μη κλασικά. Μετά την Καλαμάτα πήγα στην Πάτρα, έπαιξα πάλι παιδικό θέατρο και μεγάλο, έπαιξα τη Φαύστα του Μπόστ και ένα εξαιρετικό παιδικό τον Οδυσσεβάχ της Καλογεροπούλου. Μετά πήγα Βέρεια, Λάρισα, γενικά έκανα το αγροτικό μου, αλλά με πολύ χαρά και με πολύ διάθεση. Ναι. Πες μου λίγο, πώς μπήκες μέσα στη τηλεόραση, στη βιντεοκασέτα μάλλον. Πολύ ωραία. Στη βιντεοκασέτα μπήκα γιατί υπήρχε ζήτηση για κάποιους ηθοποιούς και εκεί. Μικρούς ρόλους. Το βλέπες αυτό το πράγμα ότι ήταν πολύ πρόχειρο. Εγώ όταν πήγα να παίξω στη βιντεοκασέτα το αντιμετώπιζα σαν να παίζω στη Σκάλα του Μιλάνου και μου λέγανε έλα τελείωνε τα λέω. Το κλασικό αστείο είναι, θα σου το πω, είναι τραγικό, αλλά τότε όταν ένας σκηνοθέτης πρότεινε σε έναν άλλον για να αρχίσει ηθοποιό, λέγανε τα λέει. Τα λέει, δηλαδή είναι γρήγορος. Γιατί όταν μια βιντεοκασέτα γυρίζεται σε μια εβδομάδα, 2 εβδομάδες, ο χρόνος, δηλαδή δεν θέλουμε παίξιμο εδώ, πες τα να τελειώνουμε. Ναι, αλλά δεν είναι έτσι ρε κουμπάρε, δεν βλέπετε μετά αυτό. Συγγνώμη που θα το πω, γι' αυτό και δεν παίζετε καμία. Δεν κατηγορώ καμία, φαίνεται το πρόχειρο του πράγματος. Καμιά φορά τους ξεφεύγουν μερικές και τις βάζουν. Ναι. Όχι αυτές που έπαιξες, γιατί βάζουν άλλες. Αυτές που έχεις παίξει εσύ, θεωρώ ότι επειδή είχε μέσα και για την εποχή, προωθούσαν κάποια ονόματα, το Στάθη το Ψάχτη. Ακριβώς. Το Γαρδρέλη. Βεβαίως, αυτή η ταινία που λες. Αυτές τις ταινίες μένουν ακόμα. Δεν ήταν βιντεοκασέτα όμως αυτό. Μιλάς για το έλα να γυμνοθούμε, darling. Ήτανε ταινία. Ήταν ταινία κανονική. Ταινία. Το οποίο ίσως το μπερδεύω επειδή βγήκε την ίδια εποχή. Ακριβώς. Βγήκε το 84. Ακριβώς. Εγώ έπαιξα σε 2 ή 3-4 ταινίες οι οποίες παίζονται και ξαναπαίζονται. Στο Όταν οι Ρόδες χορεύουν και στο έλα να γυμνοθούμε, darling. Λοιπόν, πού θέλω να καταλήξω. Όταν οι Ρόδες χορεύουν είσαι πολύ μικρός. Είμαι 16 χρονών. 16 χρονών. 17, ναι. Δηλαδή την έδειξε πρόσφατα πολύ. Βέβαια. Η οποία ήμουν μαθητής δραματικής σχολής. Στο πρώτο έτος. Ναι. Δηλαδή φαίνεται το νεαρό της ηλικίας μου. Και φαίνεται και το νεύρο που έχω. Το βλέπω κι εγώ. Αλλά να σου πω κάτι, Νίκο, αυτά γυριζόταν τότε. Μία από τις βιντεοκασέτες που έχω παίξει είναι τα λιονταράκια της νύχτας. Ανδρέας Κατσιμιτσούλιας. Δεν υπάρχει, δεν ζει πια. Η πρωταγωνίστρια που έφυγε πρόσφατα, η Κατερίνα Ιουλάκη. Βεβαίως. Μία άλλη ταινία που έχω παίξει και έχω σχεδόν πρωταγωνιστικό ρόλο είναι τα Τρίδημα του Παναγιώτη Κωνσταντίνου. Αυτός ο Παναγιώτης ο Κωνσταντίνου και ο Ανδρέας ο Κατσιμιτσούλιας ήταν χρόνια βοηθοί και πάντα ήταν στο B-movies. Τι εννοώ, δηλαδή ήταν στις ταινίες Μελό με τη Μάρθα Βούρτζη τη δεκαετία του 60, του 70, όπου αυτοί μετά περάσανε στη σκηνοθεσία. Αλλά τα σενάρια ήταν πάρα πολύ ρηχά. Άρα λοιπόν πηγαίνοντας στη δεκαετία του 90, δώσε μου έτσι μια εικόνα. Τη δεκαετία του 90 αυτό που κρατούσε πραγματικά ήταν το καλό ποιοτικό θέατρο, που γινόταν πολύ σοβαρές δουλειές. Το βλέπεις αυτό από καλλιτέχνες που ας πούμε η Μάγια Ηλιμπεροπούλου όταν πήγε το 91 στην Πάτρα έκανε ακριβές δουλειές, δηλαδή έκανε δουλειές επίπεδου τύπου θέατρο τέχνης, γιατί προερχόταν από το θέατρο τέχνης. Όπως ο Λευτέρης Βογιατζής στο θέατρο Οδού Κυκλάδων, εξαιρετικές δουλειές. Πήγαινες και τρίβες τα μάτια σου, έλεγες τι είναι αυτό που είδα. Οι δουλειές στην τηλεόραση αργήσανε να γίνουν καλές. Γιατί κάνανε πολύ λίγες δουλειές
καλές στην τηλεόραση. Δεν θα ξεχάσουμε βέβαια το Φώτη Μεστενέο, Σαν τα τρελά πουλιά, το Μινόρε της Αυγής και πολλές άλλες δουλειές. Αλλά ήταν μετρημένες στα δάχτυλα. Δεν μπορούσαν να δουλέψουν όλοι οι ηθοποιοί. Ναι. Το θέατρο ήταν όμως αυτό που γινόταν καλές δουλειές, αλλά ήταν πολύ λίγοι οι ηθοποιοί, γιατί ήταν ηθοποιοί που τους ξέρανε. Εγώ έπαιξα σε πολύ λίγες παραστάσεις εδώ στην Αθήνα. Ναι. Αλλά μέσα από τα δημοτικά περιφερειακά θέατρα ορίμασα κι εγώ. Δηλαδή έπαιξα πολλά μικρά αλλά και μεγαλύτερα, που όταν ήρθα εδώ πέρα έπρεπε να είσαι έτοιμος. Ναι. Γιατί αν πας να παίξεις στην τηλεόραση και δεν είσαι έτοιμος, τι κάνει? Σε καίει. Ναι. Σε στίβουνα σαν λεμονόκουπα, συγγνώμη για τον όρο, και μετά σε πετάνε. Ενώ αν αυτό το μικρό είναι καλό, θα γίνει καλύτερο. Εάν σε ρωτούσα μέσα σε όλη την καριέρα που έχεις, αν σε ρωτούσα για τους σκηνοθέτες συγκεκριμένα, τι είναι αυτό που μπορείς να θυμάσαι? Τι είναι αυτό το οποίο σου έχει μείνει? Τι είναι αυτό που να μην θες να το ξαναδείς, να το ξανασυναντήσεις στη σκηνοθεσία, ή το ζητάς? Είναι πολύ ωραίο αυτό που λες πάλι, Νίκο, και θα σου πω. Όταν εγώ έπαιζα και παίζω ακόμα στον κινηματογράφο και στο θέατρο, όλοι έχουμε άγχος. Από τον σκηνοθέτη μέχρι τον πιο μικρό ηθοποιό. Ναι. Μ' άρεσαν που κάποιοι σκηνοθέτες που ενώ είχαν άγχος δεν το δείχνανε. Τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή ξέρανε να το κοντρολάρουνε. Είναι σημαντικό αυτό. Ενώ κάποιοι σκηνοθέτες άλλοι σου μεταφέρανε το άγχος τους. Αυτό, αν εγώ έχω άγχος, το ξέρεις πάρα πολύ καλά, στο μεταφέρω δεν έχει νόημα. Πρέπει εγώ να το διαχειριστώ καλά το άγχος μου και να μην το μεταφέρω. Αυτό που θυμάμαι λοιπόν, κάποιοι σκηνοθέτες με ιδιαίτερη σοφία που σε πλησιάζανε και σου λέγανε «Θοδωρή, θέλω αυτό, θέλω εκείνο, σε παρακαλώ αυτό», γιατί εγώ όσο ήμουνα πιο νέος και τώρα το βλέπω, ήμουνα πολύ εκδηλωτικός, ήμουνα πολύ πάνω, και η πρώτη παρατήρηση που μου κάνανε, με πλησιάζανε και μου κάνανε πιο ήρεμο. Δηλαδή ήταν το πρώτο πράγμα που μου λέγανε, το καταλαβαίνω, αλλά ήταν και κάποιοι άλλοι σκηνοθέτες που ερχόταν και σου μιλάγανε σιγά στο αυτί. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, θέλω να μπεις από εκεί, ήρεμα και. Ναι. Εγώ θα σου αναφέρω τον Ανδρέα το Θωμόπουλο. Όταν κάναμε μαζί το Αύριο θα ξέρουμε. Μετά που κάναμε μια άλλη ταινία που λέγεται «Να μ' αγαπάς», ένα αφιέρωμα στον Παύλο το Σιδρόπουλο. Με το Σωτήρη τον Κορίτσα, όταν κάναμε την ταινία «Απ' το χιόνι», η πρώτη ταινία που μίλησε για το θέμα των Αλβανών. Ο Θόδωρος ο Μαραγκός που κάναμε μαζί τους Ισοβίτες, ή ο Θανάσης ο Σκουμπέλος όταν κάναμε 2 ταινίες μαζί. Αξίζει κάποιος να τις βρει στο διαδίκτυο, αν και είναι ανεβασμένες όλες. Με το Θανάση κάναμε τον Αλιώσα και μετά από πολλά χρόνια κάναμε επίσης μια πολιτική ταινία που λέγεται «Η νύχτα τα Γιαντώνη», γυρισμένοι όλοι πάνω στη Μακρόνισσο. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι είναι πώς θα πεις σε έναν ηθοποιό και πόσο έξυπνος είναι ο ηθοποιός, οι αντένες του να τα πιάσουν. Μεγάλο πράγμα αυτό. Και αυτό φαίνεται το πόσο διαβασμένος είσαι. Στην τηλεόραση, όχι ότι δεν γινόταν καλές δουλειές, γινόταν. Ήρθανε οι μέλισσες κάποια στιγμή και ανεβάσανε τον πύχη. Όλα ήταν εξαιρετικά. Και το λέω αυτό με χαρά, διότι πέρασα και από τις μέλισσες, διότι από τον πιο μικρό μέχρι τον πιο μεγάλο ηθοποιό και από τον ηχολήπτη μέχρι τον βοηθό σκηνοθέτη ή το παιδί του φροντιστηρίου που μαζεύει τους καφέδες ή που κάνανε πολύ σοβαρά τη δουλειά τους. Και αυτό φάνηκε, πήγε 3 χρόνια. Και γίνανε και άλλες καλές δουλειές. Και άλλες. Η τηλεόραση, θέλω να σου πω ότι ο ρόλος της τηλεόρασης, Νίκο, είναι να εκπαιδεύει τον κόσμο. Να έχει μια πορεία παιδείας, γιατί τη βλέπει ο κάθε ένας. Δεν είναι μόνο μπουρδες, δεν είναι μόνο σαχλαμάρες, δεν είναι μόνο σεξοκομωδίες γύρω από έναν καναπέ. Ναι, χρειάζονται και αυτά, αλλά να μην είναι όλα. Θέλω να πάμε σε ένα που για μένα είναι ένα μεγάλο δικό σου κεφάλαιο, και αυτό το κεφάλαιο είναι οι μονόλογοι. Εμείς συνεργαστήκαμε. Πάνε 10 χρόνια και 13. Πάνε πάνω από 10 χρόνια, για πρώτη φορά που συνεργαστήκαμε, όπου ήταν μια εποχή μάθησης για μένα αυτή. Ήσουν δηλαδή ο άνθρωπος που μου έφερε το επόμενο βήμα να κάνω. Γιατί το επόμενο βήμα έπρεπε να έχεις την τεχνική γνώση, έπρεπε να έχεις τα μηχανήματα, έπρεπε να έχεις
την αίσθηση του τι συμβαίνει, και αυτό ήταν ο Στέλιος. Όταν συνάντησα τον Στέλιο. Όταν συνάντησα τον Στέλιο του Θανάση Κρουμπέλου. Δεν θα ξεχάσω όταν ήρθα να σου πω, σε παρακαλώ μπορείς να με βοηθήσεις, το είπα και πριν, με ανοιχτές αγκάλες μου είπες με πολύ χαρά και με πολύ διάθεση. Πέρα από τα τεχνικά που κάναμε μαζί, τα ηχητικά, το ότι έπαιξες κι εσύ στην παράσταση. Έπαιξα σε μία. Όχι σε μία. Έπαιξες ηχητικά, ακουγόσουνα σαν Γερμανός εκφωνητής. Ναι. Έλληνας όμως. Ναι. Από ραδιόφωνο της Γερμανίας. Που τα έλεγες λιγάκι κάπως. Ναι. Και πόσο τέριαζε αυτό το πράγμα. Ναι. Που θέλω να καταλήξω. Αυτή την παράσταση, ναι, την κάναμε μαζί το 2013. Ακριβώς. Σε σκηνοθεσία του Γιώργου του Σουξέ και στο κείμενο του Θανάση του Σκουρμπέλου. Πρέπει να τα λέμε όλα αυτά, γιατί αυτή είναι η ιστορία. Βέβαια. Και ήταν εκεί και η Ήρης Τσίπρη. Η οποία ήταν βοηθός σκηνοθέτη. Ήταν ο Γιώργος ο Φωτόπουλος στους φωτισμούς, η Βάσια η Αγγελίδου και στα σκηνικά η Άννα Μαχαιριανάκη. Ναι. Οφείλουμε να τα πούμε και καλά κάνεις και τα επαναλαμβάνεις. Χαίρομαι που σε πήγε και σένα κάπου αλλού. Και έζησες πολλές φορές, γιατί ήσουν στις πρόβες και έβλεπες πώς είναι δυνατόν ένας ηθοποιός τώρα να κρατήσει μία ολόκληρη παράσταση. Μα όταν σε είδα πρώτη φορά, έκλαψα. Δεν κράτησα τα δάκρυά μου. Αισθάνθηκα ότι ήμουν εκεί, δηλαδή. Πώς να σου πω, αισθάνθηκα ότι είχα συμμετοχή σε κάτι. Βεβαίως και συμμετείχες. Το οποίο ήταν άκρως πετυχημένο. Και ήταν συγκινητικό γιατί το αποτέλεσμα μας δικαίωσε. Μας δικαίωσε το αποτέλεσμα, ναι. Έτσι για την ιστορία να πούμε κάτι, Νίκο. Μετά από 3 χρόνια που κράτησε αυτή η παράσταση, 3,5 για την ακρίβεια, αξιώθηκα να κάνω 75 παραστάσεις. 75 παραστάσεις. Τις θεωρώ πολύ μεγάλο αριθμό. Βέβαια. Γιατί ήταν μια παράσταση, η πρώτη μου δουλειά, μονόλογος, την οποία πάλι την κίνησα μόνος, εντός και εκτός Αττικής, και όσοι την είδανε, τη θυμούνται ακόμα. Βέβαια. Γιατί ήταν η πρώτη φορά που ένα έργο μιλούσε για το Στέλιο Καζατζίδη. Εγώ θα πω ένα γεγονός που συνέβη σε αυτή την παράσταση, που με έκανε να φοβηθώ λιγάκι, να τρομάξω. Ένα βράδυ λοιπόν έρχεται ο δικηγόρος του Καζατζίδη και ένας επιστήθιος φίλος του, που τα 10 τελευταία χρόνια ήταν μαζί με τον Καζατζίδη. Δηλαδή με αυτόν ξημεροβραδιαζόταν. Δηλαδή τον θεωρούσε πολύ καλό του φίλο. Ήρθανε και να δουν την παράσταση. Εγώ εκείνο το βράδυ δεν ήξερα, μου το είχαν πει ότι θα έρθουν να τη δουν την παράσταση και όντως ήμουνα και εγώ λιγάκι κάπως. Όταν τελείωσε η παράσταση, με πλησιάζουν και οι δύο και μου λένε: κύριε Προκοπίου, ήρθαμε με κακή πρόθεση σήμερα εδώ για σας. Ήρθαμε να δούμε ποιος είστε εσείς που κάνετε αυτό το πράγμα και με ποιο δικαίωμα το κάνετε. Όση ώρα όμως βλέπαμε την παράσταση, αυτό το πράγμα μας κατάπινε. Δηλαδή ήταν τόσο όμορφο, τόσο καλό, τόσο που δεν βρήκαμε ένα μεμπτό σημείο να πούμε: α, εδώ τον κατηγορείς, α, εδώ τον λες έτσι, α, εδώ του κάνεις αυτό. Και το μόνο που μπορούμε να πούμε είναι: ό,τι και αν χρειαστείτε, είμαστε δίπλα σας. Έτσι. Η συγκίνηση ήταν πολύ μεγάλη. Λέω: σας ευχαριστώ πολύ. Όχι, μου λέει, αυτό που κάνετε είναι πολύ ιδιαίτερο, διότι κρατάτε τη μνήμη του Καζατζίδη. Εγώ δεν την κρατάω, λέω, την κρατάνε τα τραγούδια. Όχι, μου λέει, και εσείς με αυτό που κάνετε. Βέβαια. Ο επιστήθιος φίλος του είναι ακόμα φίλος μου. Κάθε φορά θα έρθει να δει την κάθε παράσταση και να με ρωτήσει πώς είμαι, τι κάνω, όλα αυτά. Και αυτό είναι το κέρδος, διότι σε κάτι που φοβήθηκα, γιατί αυτοί ήρθαν και με άλλους 4-5, μια κουστοδία, και ήμουνα ειλικρινά σοκαρισμένος κι εγώ. Αλλά η ικανοποίηση ήταν μεγάλη μετά και προχωράμε. Ναι. Ακριβώς. Και το επόμενο? Και το επόμενο έχει να κάνει με ένα λαϊκό ζωγράφο που λέγεται Θεόφιλο. Ο λαϊκός ζωγράφος από τη Μυτιλήνη, που ούτε και αυτός πέρασε καλά στη ζωή του. Χλεβάστηκε, ηρωνεύτηκε, τον φτύσανε, τον ρίξανε κάτω από σκάλα και αυτός πάλευε στη ζωή του, και μόνο όταν ζωγράφιζε ήτανε καλά. Δόξα τω Θεώ, αυτή η παράσταση ήτανε περισσότερο, να σου πω για μένα, χωρίς να παρεξηγήσω και χωρίς να υποτιμήσω το όταν συνάντησα το Στέλιο, ήταν καλύτερη η συνθήκη. Βρήκα ένα πρόσφορο έδαφος. Γιατί η παράσταση μπήκε στα σχολεία, πήγε σε δήμους. Παίχτηκε στη Βουλή. Παίχτηκε και στη Βουλή. Τα λες πολύ καλά, τα θυμάσαι. Παίχτηκε και στη Βουλή, γιατί ένας βουλευτής που την είδε δύο φορές την παράσταση, δεν χρειάζεται να πούμε ποιος είναι, για να μην πάει αλλού το θέμα. Όταν τελείωσε η παράσταση, μου λέει: κύριε Προκοπίου, θα είναι τιμή μου
τιμή μου να έρθετε να παίξετε στη Βουλή. Λέω σας ευχαριστώ πάρα πολύ, δική μου τιμή. Και όχι μόνο το είπε και το έκανε. Και η παράσταση εντάχθηκε το 2021 και έπαιξα στα πλαίσια τα 200 χρόνια που είχαν περάσει από την Ελληνική Επανάσταση. Η ιδέα του Θεόφιλου πώς μπήκε? Δεν μπήκε όπως μπήκε η ιδέα με του Στέλιου? Πολύ ωραίο. Όχι, μπήκε κάπως αλλιώς. Εκεί λοιπόν που μόλις είχα... Δώσε μου την ιδέα με το Στέλιο για να καταλάβουμε τις διαφορές. Η ιδέα για να παιχτεί ο Στέλιος. Ναι. Σε αυτό το μονόλογο του Σκρουμπέλου, πώς ήρθε αυτή η πρόταση? Πολύ ωραία. Ο Θανάσιος Σκρουμπέλος κάποια στιγμή μου λέει, Θοδωρή, έχω γράψει κάτι που θα ήθελα να το διαβάσεις. Μάλιστα τότε λεγόταν όταν γνώρισα το Στέλιο Καζατζίδη. Ναι. Μετά το αλλάξαμε για πολλούς και ευνόητους λόγους. Θα σου πω γιατί. Δεν θέλαμε να βάλουμε τη λέξη Καζατζίδης. Μπράβο, γιατί πήγαινε αλλού. Δηλαδή, δεν θέλαμε να γίνει παντιέρα. Θα ήταν ούτως ή άλλως αιτία για μήνυση, για να σου πούνε αφαίρεσε το Καζατζίδη. Ακριβώς. 100%. Και δεν πρέπει να προκαλείς. Εδώ, ακόμα και τα τραγούδια που παίξαμε, τα λίγα δεν τα παίξαμε ολοκληρωμένα. Και καλά κάναμε, γιατί εσύ το ξέρεις αυτό. Ναι, το αν ακουστεί ένα τραγούδι ολοκληρωμένο, έχεις ένα χι. Έτσι, έχεις τα δικαιώματα να τα δικαιώματα. Πολύ ωραία. Εμείς δεν ακούγονταν κανένα τραγούδι ολόκληρο, γινότανε αναφορές σε κάποια τραγούδια. Δευτερόλεπτα. Μπράβο. Έτσι. Και πολιτικές αναφορές, αν θυμάμαι καλά. Όχι αν θυμάμαι, θυμάμαι πολύ καλά. Πολύ καλά. Λοιπόν, και μου λέει ο Θανάσιος Σκρουμπέλος, έχω γράψει κάτι, μου λέει, θα ήθελες να το διαβάσεις? Λέω βέβαια. Και μόλις το διάβασα, όντως πραγματικά ήταν πολύ ιδιαίτερο. Μου λέει, ξεκινάμε πρόβες? Ξεκινάμε. Το φαντάστηκες μέσα σε αυτό? Όχι, δεν το είχα φανταστεί. Δεν το είχα φανταστεί. Γιατί και εγώ τώρα μονόλογος πρώτη φορά, Νίκο, δεν στο κρύβω ότι τα χρειάστηκα. Ναι. Δηλαδή να μπορέσεις να κρατήσεις το θεατή μία ώρα είναι τότε και τώρα άθλος. Και κάνω πρόταση στο Γιώργο το Σουξέ. Και μαζί το φτιάξαμε. Δηλαδή κάναμε 6 μήνες πρόβα για να γίνει αυτό που έγινε. Η παράσταση λοιπόν, όπως είπαμε, πήγε 3,5 χρόνια και τελείωσε. Με το Θεόφιλο τώρα πώς? Πάμε με το Θεόφιλο. Με το Θεόφιλο μου λέει, Θοδωρή, ο Θανάσιος Σκρουμπέλος, έχω γράψει κάτι πάλι, μου λέει, που νομίζω ότι μπορεί και να σου πηγαίνει. Λέω, Θανάση, να το διαβάσω. Και μου δίνει να διαβάσω ένα έργο μικρότερο από τον Στέλιο. Ο Στέλιος ήταν 17 πυκνογραμμένες σελίδες, α4, εδώ μου δίνει 10. Ναι. Διάβαζα, ξαναδιάβαζα, δεν καταλάβαινα τίποτα. Είχε μέσα καρμπονάρι, γαριβαλδινή, δύσκολες λέξεις και δεν καταλάβαινα. 2 χρόνια το πέδευα. Μέσα μου. Και λέω, τι είναι αυτά που λέει? Ώσπου κάποια στιγμή βουτάω, ξεκινώντας να μαθαίνω ποιος ήταν ο Θεόφιλος, καθότι μητυλινιός κι εγώ, και ο πατέρας μου, ο συγχωρεμένος, αξίζει να το πω τώρα εδώ, μου λέγε μια ιστορία, μικρή ιστορία. Θοδωρή, μου λέει, ήρθε ένα πρωινό και φόραγε τσολιαδίστικα, φόραγε βουστανέλα και μου κάνει, να σου ζωγραφίσω αυτό το τοίχο. Και ο πατέρας μου του λέει, και εγώ τι θα σου δώσω? Ένα πιάτο φαΐ. Αυτό λοιπόν το γεγονός, ο πολύ μικρός αυτός διάλογος, πρέπει να έγινε το 1930-31. Ο πατέρας μου γεννημένος το 5. Ναι. Ήτανε 29-28 κάπου εκεί. Ναι. Ήτανε παλικαράκι. Αυτή την ιστορία μου την έλεγε και μου την ξανά έλεγε. Και τότε αρχίζει η βουτιά να μάθω ποιος ήταν ο Θεόφιλος. 2 χρόνια το δούλευα και τελικά το έκανα με τον Νίκο το Βερλέκη, σκηνοθεσία, μικρότερο αλλά άκρος επικοδομητικό, άκρος παιδευτικό. Δηλαδή ο θεατής φεύγοντας από την παράσταση έχει μάθει κάποια πράγματα για την εποχή του Θεόφιλου και για την γύρω πολιτική και κοινωνική ζωή του Θεόφιλου. Θέλω να σου πω ότι ό,τι κάνω στη ζωή μου το αγαπώ πάρα πολύ. Εάν αξιώθηκα με το Στέλιο και έκανα 75 παραστάσεις, εδώ έχω φτάσει τις διπλάσιες. Δηλαδή μέχρι στιγμής είναι 156. Φοβερό, δεν είναι? Μέσα σε 4 χρόνια. Είναι ένα έργο που δεν μιλάει μόνο για τη ζωή του, μιλάει για την πολιτική κατάσταση. Για την ιστορία σε μια πολύ συγκεκριμένη περίοδο της χώρας. Ακριβώς. Και είναι πολύ ζωντανή, είναι πολύ ψαγμένη, είναι πολύ ιστορικά ακριβής. Ακριβώς, και δεν κουράζει. Και νομίζω ότι και στην ανάγνωση του χαρακτήρα, δεν ξέρω
αν εσύ έβαλες μέσα ή δικά μου στοιχεία ή ο Σκρουμπέλος όχι. έβαλε. Εδώ θα πούμε την σημαντική δουλειά που έχει κάνει και ο Νίκος ο Βερλέκης. Η παράσταση έχει πολλά να πει και στο σημερινό θεατή, γιατί έρχεται από το θάνατο ο Θεόφιλος και μιλάει για το πώς πέρασε. Ναι. Και μιλάει για αυτό για το χλευασμό, για την ηρωνία, για τα αυτισήματα. Ναι. Και μόνο όταν δούλευε, Νίκο, ήταν ευτυχισμένος, ευχαριστημένος. Ο Θεόφιλος για μένα είναι η άλλη μου φύση τώρα πια και το καταλαβαίνεις, αλλά χωρίς να υποτιμώ τίποτα. Δηλαδή, ο κάθε ρόλος είναι διαφορετικός. Ο κάθε ρόλος είναι αυτό που είναι. Αλλά είναι αυτό που λένε πιο ξεχωρίζεις. Δεν θα πω το ξεχωρίζω, τον ένιωσα. Τον ένιωσα πιο δικό μου απ' όλα. Αυτά που έβλεπα εγώ δεν τα έβλεπαν οι άλλοι. Επιστρέφω. Πάντα θα επιστρέφω. Εδώ μέσα την είχα την πατρίδα, τη μάνα, εσένα, τον παππού, τη Μυτιλίνη. Έρχεται η δεύτερη μας συνεργασία, εγώ και εσύ, που εδώ θα παίξεις πάλι σημαντικό ρόλο στον τρίτο μονόλογο που λέγεται 3 του Σεπτέμβρη 1843, Μακρυγιάννη. Έρχεσαι και εδώ να βάλεις μια μεγάλη πινελιά στην παράσταση, πάλι μονόλογος του Θανάση του Σκουρμπέλου, σε σκηνοθεσία του Νίκο του Γκιασούλη. Εδώ έρχεσαι να βάλεις μια πινελιά, πάλι ό,τι ακούγεται ηχητικό είναι δικό σου. Λέω καλά. Ναι, σωστά. Γιατί ακούγεται 3 φορές η φωνή του Νίκου του Γκιασούλη, 2 φορές σαν Μακρυγιάννης από τα απομνημονεύματα και ένα τραγούδι που λέει, που κάθε φορά που τα ακούω, καλέ μου Νίκο, ανατριχιάζω. Είναι ο εφιάλτης, να τον πούμε έτσι, του Καραϊσκάκη. Έπαιξες πολύ μεγάλο ρόλο εκεί πέρα και κάθε φορά που εγώ τα ακούω παθαίνω ζημιά. Όχι μόνο συμμετείχες, όχι μόνο έπαιξες, όχι μόνο βοήθησες, αλλά ουσιαστικά δημιούργησες. Χαίρομαι πολύ που το λες. Μα δεν θα το έλεγα άλλο. Δεν μπορείς να τα μάτια σου και η ψυχή σου και τα αυτιά σου να αρνηθούν αυτό που ακούς, αυτό που βλέπεις, διαβάζεις. Αυτό που διαβάζεις και αυτό που είναι ο καθρέφτης σου που θεωρείς ότι είναι. Δηλαδή και στο Στέλιο και σε αυτό, ο καθρέφτης ο δικός μου είσαι εσύ. Το είδα όμως εγώ αυτό. Εγώ το είδα, δηλαδή δεν το έκανες σαν πάρεργο. Όχι, δεν το έκανες, έλα να τελειώνουμε. Μου φέρατε και μια ακόμα δουλειά. Όχι, δεν είναι έτσι. Ούτε καν. Δεν υπάρχει αυτό. Μα το βλέπω, Νίκο. Πάμε να συνεχίσουμε τώρα να πούμε τη συνέχεια για τον Μακρυγιάννη. Ποια ήταν η προσέγγιση εδώ τώρα? Πολύ ωραία. Εδώ λοιπόν κλήθηκα από τον Θανάση Σκουρμπέλο πάλι να κάνω ένα πολύ ιδιαίτερο πράγμα. Όχι να παίξω τον Μακρυγιάννη, δεν θα μπορούσα να τον παίξω. Όχι μόνο λόγω ύψους, αλλά δεν θα είχε νόημα, Νίκο, ο Μακρυγιάννης να μιλούσε για τον εαυτό του. Θα ήταν λιγάκι οξύμορο. Βέβαια. Και μπράβο του, έξυπνο αυτό, μου λέει Θοδωρή, ποτέ ο Χριστός δεν μιλάει για τον εαυτό του. Πάντα μιλάνε οι μαθητές του. Είχε δίκιο. Και βάζει το δεξί χέρι του, το τσιράκι του, το ψυχοπέδι του, το παραπέδι πες, τον άνθρωπο που είναι δίπλα του για όλες τις δουλειές, να μιλάει για τον Μακρυγιάννη. Και είναι πολύ όμορφο που ένας απλός άνθρωπος του λαού, που είναι χρόνια με τον Μακρυγιάννη, γίνεται ίδιος και χειρότερος με τον Μακρυγιάννη. Δεν είναι τυχαίο το ότι ξεκινάει το έργο και κάνω το σταυρό μου και φυλάω την εικόνα που την έχει ζωγραφίσει πάλι ο Σκουρμπέλος. Που θέλω να καταλήξω ότι όλα τα πράγματα έρχονται και σε βρίσκουν. Άλλος ρόλος εδώ, καθαρά πολιτικό το έργο. Όχι ότι τα προηγούμενα δεν ήταν πολιτικά. Εδώ είναι καθαρά πολιτικό. Γιατί μιλάει για την επίμαχη νύχτα που η Ελλάδα αποκτάει, δίνοντας μάχη, το δικό της σύνταγμα. Μέσα από τον Μακρυγιάννη και τον Καλέργη. Τι τιμή, τι όμορφο δώρο ήταν αυτό. Πάλι ένα κείμενο θείο του Σκουρμπέλου, με πολύ δύσκολες ορολογίες, με το ένα με το άλλο. Αλλά φεύγει σαν εγλίκισμα.
εδώ να πούμε κάτι, πάλι δύσκολο είναι το κείμενο εδώ, αλλά πολύ μικρότερο. Και μου λένε κάποιοι, μα γιατί είναι μικρότερος? Γιατί δεν μπορεί να είναι μεγαλύτερος. Δηλαδή πόσο να αντέξει το μυαλό? Και είναι 45 λεπτά. Όλα αυτά αναφέρω τις χρονικές στιγμές, γιατί ο άλλος θα σου πει, μα να ξέρω. Το λέω αυτό γιατί είναι τόσο πυκνογραμμένο το έργο που όταν πάω στα σχολεία οι μαθητές το παρακολουθούν απνευστοί. Ναι. Αρκεί ο καθηγητής ή η καθηγήτρια να τους έχει κάνει μια εισαγωγή. Έτσι. Και με τον Θεόφιλο αλλά και με τον Μακρυγιάννη στα σχολεία αμέσως μετά γίνεται κουβέντα. Και είναι ο πιο καλός τρόπος να μάθει ο μαθητής 5 πράγματα. Ναι, σωστά. Αυτό. Και στον Μακρυγιάννη αλλά και στον Θεόφιλο με ρωτάνε μετά. Αυτό γιατί? Και εγώ τους απαντάω. Ναι. Αλλά γίνεται μια κουβέντα. Ο Μακρυγιάννης πόσο καιρό παίζεται τώρα? Μπαίνουμε ήδη στον 3ο χρόνο. Αξιώθηκα και με αυτή την παράσταση να κάνω αρκετές παραστάσεις. Μπορώ να σου αναφέρω και τον αριθμό. Μετά από 2 χρόνια είμαστε στις 56 παραστάσεις. Πολύ ωραία. Και αξιώθηκα με αυτή την παράσταση να υπάρξει μια πρόταση φέτος, το 2025, να πάω για 2 παραστάσεις, παρακαλώ. Πού? Στην Αμερική. Στην Αμερική. Ναι. Και έπαιξα στην Αστόρια, σε ένα ελληνικό κοινό, 2 παραστάσεις, αλλά θα κρατήσω τη φράση μιας κυρίας που ήρθε και μου είπε: κύριε Προκοπίου, δεν σας ήξερα. Δεν είναι η πρώτη φορά που βλέπω μονόλογο, αλλά με κάνατε να νιώσω τι είναι για μένα η πατρίδα. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Τέλος. Ξέρεις κάτι, Νίκο, δεν είναι μόνο αυτό που λένε και μόνο ελληνικά που μίλησα. Δεν είναι αυτό. Όχι, αλλά αν το έργο δεν τους έλεγε τίποτα, θα μου λέγανε: κύριε Προκοπίου, ευχαριστούμε, μην ξαναρθείτε. Τώρα μου λένε: πότε θα φέρετε κάτι καινούριο? Και αν πάω, θα πάω με το Θεόφιλο, αλλά εκεί βρήκα την 3η γενιά Ελλήνων, από γονείς που είχαν πάει και τα παιδιά τώρα έχουν κάνει τα δικά τους παιδιά. Τα δικά τους παιδιά. Ναι. Που θέλω να καταλήξω ότι δεν βρήκα εκεί βρήκα μια άλλη Ελλάδα. Συγκινημένοι και αυτοί, γιατί είδαν την παράσταση, είδανε και με κάνανε και εμένα να αισθανθώ πολύ όμορφα. Θέλω να μιλήσουμε έτσι σιγά σιγά τελειώνοντας για το τι επιφυλάσσει στο μέλλον. Όχι, δεν το ξέρει κανείς. Κανένας δεν το να ξέρει. πω καλλιτεχνικά πάντα έχουμε κάποιες σκέψεις για το τι θα γίνει, το τι μπορεί να γίνει ή το τι περιμένουμε να γίνει. Δώσε μου μια εικόνα. Βεβαίως. Τρέχουν οι παραστάσεις. Τρέχουν οι παραστάσεις, μπράβο, και με αυτές ζω, όπως είπα. Θεόφιλος και Μακρυγιάννης τρέχουν. Ναι. Με ρωτήσανε κάποιοι, θα ξανακάνεις πάλι τον Καζατζίδη? Δεν ξέρω αν μπορώ να ξανακάνω πάλι κάτι. Ναι, δεν είναι κακή ιδέα να το ξανακάνω μετά από 10 χρόνια, αλλά θα είναι άλλο πράγμα, αν γίνει. Θα είναι κάτι άλλο. Ακριβώς. Ναι. Εγώ δεν θέλω πάλι να ξανακάνω, όχι για άλλους λόγους, πάλι μονόλογο. Δεν θέλω να κάνω κάτι πιο... Κάτι πιο ανοιχτό. Ακριβώς. Ναι. Οι μονόλογοι με οριμάσανε, με πήγαν αλλού και είδα ότι τελικά αν είναι δυνατή η ιστορία μπορεί να κρατηθεί. Δηλαδή αν αυτό που κάνεις είναι δυνατό, ναι, μπορεί. Σαφώς παίζω ρόλο κι εγώ η μεταλαμπάδευση, βέβαια. δηλαδή το ότι τους κρατάω, ναι. Αλλά αν αυτό το πράγμα το ίδιο, ο κόκκος αυτός δεν έχει νόημα, δεν θα κρατηθεί. Ο Θανάσιος Κουρμπέλος είναι θετικός στο να ανοίξει λίγο η βεντάλια? Βεβαίως. Είναι πολύ ανοιχτός και αυτός το λέει ότι πρέπει να κάνουμε κάτι άλλο με περισσότερα άτομα και εγώ το θέλω και έχει κάποιες ιδέες. Δεν μπορώ να πω ακόμα. Όχι. Δεν είναι ότι δεν μπορώ, είναι ότι και εγώ δεν είμαι σίγουρος για τίποτα. Ναι. Αυτό που ξέρω είναι ότι μπορεί να ξαναπαιχτούν οι μετανάστες που και εκεί έβαλες το χεράκι σου εσύ και το Nest στούντιο του Ματέι Βυσνιέκ. Πάμε λίγο για τέλος, γιατί να το περάσουμε λίγο. Βεβαίως. Είχες ένα ρόλο εκεί. Βεβαίως, είχα ένα ρόλο. Όχι ένα μόνο. Έκανα διάφορα. Έκανες διάφορους ρόλους, ναι. Ένα έργο από έναν πολιτικό πάλι συγγραφέα, Νίκο, τον Ματέι Βυσνιέκ, είναι Ρουμάνος και εξόριστος στη Γαλλία. Αυτός λοιπόν πολιτικός συγγραφέας, έχεις δει 2 του έργου, αν τα λέω καλά. Το έργο λέγεται «Μετανάστες, είμαστε πάρα πολύ πάνω σε αυτή τη βάρκα». Λοιπόν, αυτό το έργο μιλάει για το μεταναστευτικό κύμα που δέχτηκε η Ελλάδα και μιλάει συγκεκριμένα για ένα νησί, τη Μυτιλήνη. Και είναι σχεδόν γραμμένο όλο πάνω στη Μυτιλήνη. Αλλά δεν είναι αυτό μόνο. Μιλάει λες και το έχει ζήσει από μέσα. Σκληρό έργο. Πολύ σκληρό έργο. Ναι. Και μιλάει για τους διακινητές, μιλάει για το εμπόριο των οργάνων που το πλησιάζει ένας καλός άνθρωπος και δώσε μου αυτό γιατί ο Θεός έχει πρικήσει με 2 νεφρά, 2 χέρια, 2 πόδια. Πούλα το ένα να ζήσεις. Που θέλω να καταλήξω. Αληθινές ιστορίες. Είναι τιμή μου το ότι έπαιξα και μάλλον θα συνεχιστεί
και αυτό το έργο και βλέπουμε. Ξέρεις κάτι, είναι καλό όταν κάνουμε κάτι να αφορά τον κόσμο. Δεν λέω όχι και σε ένα πιο ελαφρύ έργο, αλλά όταν ο κόσμος υποφέρει τώρα, Νίκο, δεν μπορεί εσύ να παίζεις και να κάνεις χαριτολογώντας και χαριτομενιές. Ναι, θα ήθελα να κάνω μια κωμωδία γιατί την αγαπώ, την πιστεύω, αλλά όταν ο άλλος τώρα δεν έχει να φάει, όταν ο άλλος σκέφτεται πώς θα πάει στον άλλο μήνα. Ναι. Πώς. Ναι, το μόνο που έχεις να κάνεις, να σιωπάς και να κάνεις αυτό που κάνεις όσο γίνεται καλύτερα. Και επειδή η Ελλάδα πέρασε πάρα πολλά, πέρασε πανδημίες, πέρασε το ένα, όλο αυτό έχουν κάνει. Εγώ πιστεύω δεν έχει τελειώσει. Ακόμα περνάει πράγματα. Δεν έχει τελειώσει. Ναι. Και ότι εγώ θα πω κάτι τώρα καθαρά πολιτικό. Ό,τι δεν τους έκανε δώρο η οικονομική κρίση, τους το έκανε η πανδημία. Η πανδημία. Το καταλαβαίνετε, δηλαδή ναι. ο κόσμος σαν να μεταλλάχτηκε. Λοιπόν, Θοδωρή μου, χάρηκα πάρα πολύ. Και εγώ διπλά. Χάρηκα πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, είπαν πολύ ωραία. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε θεωρώ μία από τις πολύτιμες γνωριμίες που έχω. Το ξέρεις και και αυτό εγώ. και σε θεωρώ αδερφό μου. Έτσι. Και εύχομαι να είμαστε καλά, να έχουμε την υγεία μας. Πρώτα ο Θεός. Την ψυχική και την σωματική. Και την νοητική. Την νοητική βέβαια. Και την νοητική. Για να μπορούμε να ασχολούμαστε με αυτά τα οποία θέλουμε και αγαπάμε. Καλή αρχή στο στούντιο. Ευχαριστώ. Όλα να πάνε καλά. Εύχομαι να σ' αρέσει. Μου αρέσει πάρα πολύ, το ξέρεις, έχω δουλέψει Ναι, εδώ. και εδώ. Δεν θα ξεχάσω όμως το δικό σου το μικρό. Το μικρό. Ήταν η αφορμή που γνωριστήκαμε και εκεί που κάναμε Ακριβώς. κάποια πράγματα. Και θα ήθελα να κάνω και μια μνήα σε έναν άνθρωπο που έχει φύγει από κοντά μας. Είναι ένας άνθρωπος πολύ δικό σου, ο Ιορδάνης Μενεγενόγλου, ο οποίος όταν με φώναξε και αυτός μετά από δουλειά που είδε δική μου που τον έφερες εσύ, μου λέει έχω κάτι που θέλω να το κάνεις εσύ. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το δέος. Το λέω και συγκινούμε ότι αυτός ο άνθρωπος μας έφερε ακόμα πιο κοντά. Ήταν κάτι δικό του και το λέω αυτό, το έκανε κάτι για τα εγγονάκια του. Κάναμε την παραγωγή σε ένα παραμύθι. Δοσμένος άνθρωπος κι αυτός. Δοσμένος. Και ευτυχώς γνώριζε ότι είναι άρρωστος. Ναι. Γνώριζε ότι θα φύγει από τη ζωή. Ακριβώς. Και επέλεξε να κάνει ένα παραμύθι για τον εγγονό του. Ακριβώς. Τον ένα τότε, γιατί μετά γεννήθηκε κι άλλο παιδί. Ακριβώς. Να κάνει ένα παραμύθι για τον εγγονό του για να τον έχει να τον θυμάται. Έτσι. Μεγάλη σκέψη. Πολύ μεγάλη σκέψη. Μεγάλη και χαίρομαι που αυτό το παιδί μεγαλώνοντας, αυτό θα το κρατάει σαν παντιέρα. Είμαι σίγουρος. Δηλαδή αυτό το CD θα το δώσει ο πατέρας, ο γιος του Ιορδάνη και θα το έχει. Θα πει, και ακόμα το βλέπουν και ακόμα. Ναι, και θα μου επιτρέψεις να αφιερώσουμε αυτό που κάναμε σήμερα αυτό που κάνουμε, σε αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος ήταν και αυτός δοσμένος και τρελαμένος, όμορφος τυπογράφος. Τυπογράφος, έτσι. Οπότε ας αφιερώσουμε αυτή την εκπομπή στον Ιορδάνη. Σε ευχαριστώ πολύ για αυτό. Εγώ. Για αυτή την προσθήκη της τελευταίας στιγμής. Έχει νόημα. Έχει νόημα. Δεν ήταν έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ.